Καλησπέρα σας κυρίες και κύριοι, είναι το κεντρικό δελτίο ειδήσεων της τηλεόρασης του Άττικα και αυτή είναι η τίτλη των σημαντικότερων ειδήσεων της ημέρας. Απέναντι στις καταγγελίες των κομμάτων της αντιπολίτευσης, ο Κώστας Καραμανλής. Δεν θα κρυφτώ πίσω από την ασυλία μου, είπε στη Βουλή. Στα άκρα η σύγκρουση στη Βουλή για τα Τέμπη. Φωτιές ανάβει η δήλωση Φλωρίδη που χαρακτηρίζει μπάζα όσους μιλούν για μπάζωμα. Πειρά κατά της κυβέρνησης από τον Σοκράτη Φάμελο, τον Νίκο Ανδρουλάκη και τον Δημήτρη Κουτσούμπα. Γέμισε αφρικανική σκόνη ο Αττικός ουρανός. Πώς εξηγούν το φαινόμενο οι επιστήμονες, συμβουλές ειδικών για τα άτομα που αντιμετωπίζουν αναπνευστικά προβλήματα. Πότε θα καθαρίσει ο ορίζοντας. Αντίστροφη μέτρηση για τα εκαθαριστικά του ένφια. Τι αλλάζει στον υπολογισμό. Αναλυτικά παραδείγματα. Στα μέσα Απριλίου ανοίγει η πλατφόρμα για τις φορολογικές δηλώσεις. Σε υψηλούς τόνους συνεχίζεται σήμερα η συζήτηση επί της πρότασης Μομφής του ΠΑΣΟΚ κατά της κυβέρνησης για την τραγωδία στα Τέμπη, με τους προβολείς να στρέφονται στον πρώην Υπουργό Μεταφορών Κώστα Καραμαλή και όσα απαντά για τις βολές που δέχεται. Σφοδρή αντιπαράθεση ξέσπασε μεταξύ του Υφυπουργού Κλιματικής Κρίσης Χρήστου Τριαντόπουλου και του βουλευτή του ΣΥΡΙΖΑ Διονύση Καλαματιανού γύρω από το θέμα της αλλίωσης στοιχείων, ενώ την ένταση ανέβασε στο κόκκινο δήλωση του Υπουργού Δικαιοσύνης Γιώργου Φλωρίδη που χαρακτήρισε μπάζα όσους μιλούν για μπάζωμα. Στον Υπουργό απάντησε ο πρόεδρος της κοινοβουλευτικής ομάδας του ΣΥΡΙΖΑ, Σοκράτης Φάμελος, καλώντας τον μετά από όσα είπε να απευθυνθεί στις οικογένειες των θυμάτων. Πειρά κατά της κυβέρνησης εξαπέλυσαν ο πρόεδρος του ΠΑΣΟΚ Νίκος Ανδρουλάκης και ο Γενικός Γραμματέας του ΚΚΕ Δημήτρης Κουτσούμπας. Θα τα δούμε όλα αυτά στη συνέχεια του δελτίου μας. Πάμε όμως να συνδεθούμε με την Αλεξάνδρα Ντούσκα στη Βουλή, καθώς πριν από λίγο ολοκλήρωσε στην Ολομέλεια ο πρώην Υπουργός Μεταφορών Κώστας Καραμανλής στην ομιλία του. Αλεξάνδρα, τι είπε ο πρώην υπουργός? Ναι, ήταν το πρόσωπο που αναμέναμε με ιδιαίτερο ενδιαφέρον όλη αυτή την ώρα για τη συζήτηση που ξεκινήσει για την πρόταση της πιστείας. Ο πρώην Υπουργός Μεταφορών και Υποδομών, ο Κωνσταντίνος Καραμαλής, έριξε το γάντι στην κυβέρνηση λέγοντας ότι αν μπορεί να συστήσει ένα κατηγορητήριο, μπορεί να κάνει πρόταση για προανακριτική. Δεν κρύβομαι πίσω από την ασυλία. Με τον τρόπο αυτόν ο κύριος Καραμαλής έδειξε ότι δεν φοβάται κάτι και δέχτηκε τα ευκυροκροτήματα των συναδέλφων του. Να σου πω επίσης, Αθηνά, ο κύριος Καραμαλής μίλησε για εργαλειοποίηση από τη μεριά της αντιπολίτευσης και ότι μάσκες έπεσαν, αφήνοντας να εννοηθεί ότι υπάρχει εκμετάλλευση του ανθρώπινου πόνου από τη μεριά της αντιπολίτευσης, ενώ μίλησε και για τη σύμβαση 717, εξηγώντας, όπως έκανε και στην Εξεταστική Επιτροπή, τι έπραξε ο ίδιος και τι είχε γίνει τόσα χρόνια, μιλώντας για τις δεδαλώδεις γραφειοκρατικές καταστάσεις στο ελληνικό δημόσιο και στον ελληνικό σιδηρόδρομο. Από εκεί και πέρα, ο ίδιος είπε ότι ανέλαβε την πολιτική ευθύνη όταν παραιτήθηκε την ημέρα της τραγωδίας στα Τέμπη. Ανέλαβε την πολιτική ευθύνη και αυτό, όπως χαρακτηριστικά είπε, είναι εξορισμού αντικειμενική. Δεν υπάρχει συγκάλυψη. Πρόκειται για ψευδείς ειδήσεις που πατούν στον ανθρώπινο πόνο και υποσκάπτει τους θεσμούς, αφήνοντας εχμές για όλα όσα αναφέρει η αντιπολίτευση και περί συγκάλυψης του εγκλήματος. Επίσης, μίλησε και για το γεγονός ότι κατέβηκε υποψήφιος εκ νέου στις τελευταίες εκλογές, λέγοντας ότι προσπάθησε ακόμα και πρώην πρωθυπουργός να έχει την έδρα του να κατέβει ως υποψήφιος στη Δράμα, παίρνοντας ένα πολύ χαμηλό ποσοστό. Φτάσατε, λέει, μέχρι και στο σημείο, απευθυνόμενος κυρίως στους βουλευτές του ΣΥΡΙΖΑ, να κατηγορήσετε και τους πολίτες της Δράμας. Γενικώς, Αθηνά, η παρουσία του κυρίου Καραμαλή. Το Σερών, συγγνώμη, ναι, το Σερών. Να σας πω ότι γενικά η ομιλία του κυρίου Καραμαλή δεν απήχε ιδιαίτερα από την παρουσία του, τη δεκάωρη παρουσία του στην Εξεταστική Επιτροπή. Τώρα είναι το ζήτημα κατά πόσο θέτει τον εαυτό του στους θεσμούς και τι προβλέπεται από εδώ και πέρα να κάνει η αντιπολίτευση. Μάλιστα, να σε ευχαριστήσω πολύ, Αλεξάνδρα Ντούσκα, για το ρεπορτάζ. Ας δούμε ένα χαρακτηριστικό απόσπασμα των όσων είπε ο κύριος Καραμαλής στη Βουλή. Δεν κρύφτηκα, δεν κρύβομαι και δεν θα κρυφτώ πίσω από καμία βουλευτική ασυλία.
Δυστυχώς όμως, αγαπητοί συνάδελφοι, η τραγωδία των Τεμπών γίνεται καθημερινό αντικείμενο μικροκομματικής εκμετάλλευσης. Νομίζω ότι όλοι θα συμφωνήσουμε ότι κανείς μας, πόσο μάλλον εγώ, δεν μπορώ να νιώσω το πόνο και το κενό της απώλειάς τους. Θα μου επιτρέψετε όμως εδώ να πω ότι απόλυτος σεβασμός σημαίνει και τη συνειδητή αποχή από την εκμετάλλευση του ανθρώπινου πόνου. Και πιστέψτε με, δεν υπάρχει νομίζω κανείς άλλος σε αυτή την αίθουσα που να επιθυμεί να λάμψει η αλήθεια περισσότερο από εμένα. Κατηγορείτε εμάς για συγκάλυψη. Κατηγορείτε και εμένα για συγκάλυψη, ενώ παραιτήθηκα αμέσως. Και ένας λόγος ήταν να μην μείνει καμία σκιά στη διερεύνηση του τραγικού δυστυχήματος. Ανέλαβα την πολιτική ευθύνη που είναι εξορισμού αντικειμενική. Συγκάλυψη, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι της αντιπολίτευσης, θα μου επιτρέψετε να πω ότι είναι να διασπείρεις ψευδείς ειδήσεις και να διαστρεβλώνεις σκόπιμα την αλήθεια για να επιβιώνεις πολιτικά. Να πατάς στον ανθρώπινο πόνο και να ευτελίζεις διαδικασίες με λαϊκιστικές κορώνες. Να διαχέεις το μίσος από σκοτεινούς μηχανισμούς στο διαδίκτυο. Να υποσκάπτεις θεσμούς. Ακούω τόσες προσωπικές αναφορές που γίνονται σε μένα. Όμως αναρωτιέμαι, νομίζετε ότι δεν πονάω εγώ όπως κάθε Έλληνας? Φαντάζεστε ότι δεν ανατριχιάζω όταν αναλογίζομαι το δράμα που πέρασαν τόσες οικογένειες? Ότι έχει περάσει έστω και μια μέρα που να μην έχω σκεφτεί αυτή τη τραγωδία? Ότι δεν θα έδινα τα πάντα για να ζουν ακόμα αυτοί οι 57 άνθρωποι? Μιλάω μέσα από τη ψυχή μου ως άνθρωπος και ως πατέρας τριών παιδιών. Από την πρώτη στιγμή άλλωστε, τόσο ο ίδιος ο Πρωθυπουργός, όσο και ο Μιλών, βρεθήκαμε στο σημείο της τραγωδίας. Από την πρώτη στιγμή. Και αυτές οι εικόνες, σας διαβεβαιώ, δεν θα σβήσουν ποτέ από τη μνήμη μου. Να παρακολουθήσουμε τώρα το βίντεο με τα όσα έχουν συμβεί από το πρωί στην Ολομέλεια της Βουλής. Ποιος το βράδυ που θρηνούσε όλη η Ελλάδα? Σε υψηλούς τόνους συνεχίζεται σήμερα δεύτερη μέρα της συζήτησης επί της πρότασης δυσπιστίας που κατέθεσε το ΠΑΣΟΚ με τη στήριξη των κομμάτων της αριστεράς η πολιτική αντιπαράθεση στη Βουλή. Αβάσιμους χαρακτήρισε τους ισχυρισμούς για τη διαμόρφωση του χώρου μετά το τραγικό δυστύχημα στα Τέμπη ο Χρήστος Τριαντόπουλος, επιμένοντας ότι ακολουθήθηκαν όλα τα σχετικά πρωτόκολλα. Πέρασε μάλιστα στην αντεπίθεση βάζοντας το στόχαστρο τους βουλευτές της αντιπολίτευσης, ενώ ακολούθησε και ένα μπραντεφέρ με τον Διονύση Καλαμαντιάνο. Μέλημα όλων μας είναι να πέσει άπλετο φως για όλα και για όλους. Το δικό σας μέλημα όμως είναι η συνωμοσιολογία. Δεν υπήρχαν εντολές, υπήρχαν πρωτόκολλα και προβλεπόμενες διαδικασίες. Δεν συμμετείχα στη συνεδριάση του συντονιστικού. Μεταφέρθηκαν 300 κυβικά χώματος από τον τόπο του εγκλήματος και βεβαίως θα θέλαμε και μια δήλωσή σας, αν θέλετε προσωπικά, να πείτε αυτά που είπατε σήμερα εδώ και λέτε συνεχώς και στη δικαιοσύνη. Χαίρομαι που αναφέρεστε στη δικαιοσύνη και δεν αντικαθιστάτε τη δικαιοσύνη. Κάνετε μια κοπτοραπτική η οποία τροφοδοτεί το αφήγημά σας. Το προϊστάμενος της πυροσβεστικής έχει διαψεύσει εσάς σε προηγούμενες δηλώσεις σας. Εσείς είστε έτοιμος να πάτε κατευθείαν στη δικαιοσύνη? Μπραντεφέρ όμως υπήρξε και μεταξύ του Γιώργου Φλωρίδη και του κοινοβουλευτικού εκπροσώπου του ΠΑΣΟΚ Δημήτρη Μάντζου. Στην αρχή, ο Υπουργός Δικαιοσύνης μίλησε για ένα σύννεφο που επιχειρούν κάποιες δυνάμεις να δημιουργήσουν, την ώρα που η κυβέρνηση προσπαθούσε να διευκολύνει ποικίλο τρόπο στη δικαιοσύνη. Μετά όμως, άφησε αιχμές για τα κίνητρα του ΠΑΣΟΚ να καταθέσει τώρα πρόταση δυσπιστίας, προκαλώντας την απάντηση του κυρίου Μάντζου. Η αντιπολίτευση καταγγέλει την κυβέρνηση για συγκάλυψη, αλλά παραδόξως ούτε κατάθεση προτάσεως για την ποινική δίωξη υπουργών πρώην ή οτιδήποτε κατατίθεται, ούτε πρόταση μορφής κατά της κυβερνήσεως κατατίθεται. Και πότε κατατίθεται η πρόταση? Όταν έρχεται ένα νεύμα από κάπου. Έχει πάψει εδώ και πολύ καιρό
ο κύριος Φλωρίδης να είναι αρμόδιος να εισηγηθεί για το πότε το ΠΑΣΟΚ θα κάνει πρόταση δυσπιστίας. Ποιο είναι αυτό το παρακράτος που πριν το επίσημο κράτος είχε πρόσβαση, μπόρεσε να επεξεργαστεί και να διανύμει χαλκευμένες, κρίσιμες συνομιλίες ώστε να στηρίξει ένα ψεύτικο αφήγημα χειραγωγώντας την κοινή γνώμη. Ο Υπουργός Δικαιοσύνης όμως αναφέρθηκε και στις κατηγορίες περί μπαζώματος. Πόση σπέκουλα για τα μπαζώματα. Μπαζώθηκε λέει ο χώρος. Αυτά είναι τα χώματα που έμειναν εκεί δίπλα από τη διάνοιξη των δρόμων να πάνε οι άνθρωποι να σώσουν ανθρώπους. Όσοι από τους πολιτικούς χρησιμοποιούν όλο αυτό το θολό πράγμα για τα μπαζώματα, αυτή είναι για τα μπάζα. Του προτείνω να συναντηθεί με τις οικογένειες των θυμάτων που ήρθαν και μας βρήκαν και μας περιέγραψαν πως ψάχνανε εβδομάδες μετά το τραγικό δυστύχημα να βρουν προσωπικά αντικείμενα των παιδιών τους ή των συγγενών τους εκεί που μεταφέρθηκαν με τα μπάζα μαζί, τα υπολείμματα. Ότι το ΚΚΕ υπερψηφίζει την πρόταση Μομφής με το δικό του σκεπτικό πάντως, δήλωσε από το βήμα της Βουλής ο Δημήτρης Κουτσούμπας, επιτιθέμενος ωστόσο σε όλα τα κόμματα που έχουν κυβερνήσει και αποδίδοντας τους ευθύνες για το νόμο περί ευθύνης υπουργών. Μομφή λοιπόν στην κυβέρνηση Μητσοτάκη και όχι μόνο μία, αλλά πολλές μομφές. Συγκάλυψη είναι βέβαια και το κλείσιμο άρων-άρων της εξεταστικής την ώρα που είχε διαβιβαστεί η δικογραφία από τη δικαιοσύνη. Σειρά ερωτημάτων για τους διαλόγους που προκαλούν οργή και ντροπή, όπως είπε, έθεσε η Έφη Αχτσιόγλου που επιτέθηκε και στον ΣΥΡΙΖΑ για τη στάση του. Σε ποιους διαλόγους αναφέρεται ο κ. Μητσοτάκης? Στους παραποιημένους? Στους μονταρισμένους? Γιατί γίνεται χρήση από τον Πρωθυπουργό ενώ γνωρίζει ότι είναι παραποιημένοι? Δώστε μια απάντηση. Δεν διευκολύνεται να λέει ότι αυτό που κάνουμε εδώ μέσα δίθεν είναι σόου. Είναι κοκορομαχία αντί να πιέζεται να λογοδοτίζει. Αυτό κάνετε, κύριοι. Δυστυχώς, δεν αξίζει στην ελληνική κοινωνία αυτή η αξιωματική αντιπολίτευση. Τα βλέμματα βεβαίως σήμερα πέφτουν μοιραία στην ομιλία του πρώην Υπουργού Κώστα Καραμαλή, ενώ στην πραγματικότητα η κορύφωση της συζήτησης αναμένεται αύριο με τη σύγκρουση σε επίπεδο πολιτικών αρχηγών. Σύνδεση με την αίθουσα σύνταξης και τους πολιτικούς μας συντάκτες Γιάννη Μπασκάκη, Ιάσονα Σχοινά Παπαδόπουλο και Μαριτίνα Ζαφυριάδου. Να ξεκινήσουμε από σένα, Γιάννη, για να δούμε πώς αποτιμά η κυβέρνηση τις δύο πρώτες ημέρες της κοινοβουλευτικής μάχης για την πρόταση δυσπιστίας και τι αναμένεται να πει ο Πρωθυπουργός στην αυριανή του ομιλία. Ναι, με επίθεση στην αντιπολίτευση. Κάνει την αποτίμηση της η κυβέρνηση, κατηγορεί την αντιπολίτευση για προσπάθεια εκμετάλλευσης μιας ανίποτης τραγωδίας και υποστηρίζει ότι αυτή η προσπάθεια εκμετάλλευσης έπεσε στο κενό. Στην κυβέρνηση υποστηρίζουν ακόμα ότι κατατέθηκε μια πρόταση δυσπιστίας η οποία βασίζεται πάνω στον τίτλο ενός δημοσιεύματος της εφημερίδας Το Βήμα, τον οποίο επιμένουν να χαρακτηρίζουν παραπλανητικό. Αναφέρονται ακόμα στον Νίκο Ανδρουλάκη, τον οποίο χαρακτηρίζουν πρόθυμο και μπροστινό από την κυβέρνηση, καθώς είναι εκείνος ο οποίος κατέθεσε την πρόταση δυσπιστίας, και υποστηρίζουν στην κυβέρνηση ότι μετά την κίνησή του αυτή είναι στριμωγμένος. Ότι είναι στριμωγμένος υποστηρίζουν επίσης και ο κύριος Κασελάκης, τον οποίο κατηγορούν ότι δεν απαντάει στα ερωτήματα που του θέτει η κυβέρνηση. Σε αυτό λοιπόν το γενικότερο πλαίσιο αναμένεται να κινηθεί και ο Πρωθυπουργός στην αυριανή του ομιλία. 8 με 9 το βράδυ λένε οι κυβερνητικές πηγές ότι είναι η κυβερνητική επιδίωξη να πραγματοποιηθεί η ομιλία του Πρωθυπουργού. Μένει να δούμε και αν θα κάνει κάποια αναφορά στα ισχυρά συμφέροντα που η κυβέρνηση υποστηρίζει ότι δεν θέλουν ισχυρές κυβερνήσεις και με ποιον τρόπο, εάν την κάνει αυτή την αναφορά, με ποιον τρόπο πρόκειται να την κάνει. Μάλιστα, στο στρατόπεδο του ΣΥΡΙΖΑ, η Άσονα, πώς η Κουμουνδούρου σχεδιάζει να εντείνει την πίεση κατά της κυβέρνησης? Λοιπόν, Αθηνά, αρχικά να σου πω ότι στην Κουμουνδούρου επιμένουν ότι επιμένουν να μιλούν για κοπτοραπτική ηχητικών συνομιλιών με έναν μοναδικό στόχο από την πλευρά της κυβέρνησης. Από τη μία πλευρά τη χειραγώγηση της κοινής γνώμης, όπως χαρακτηριστικά λένε, και από την άλλη την ενίσχυση του αφηγήματος περί ανθρώπινου λάθους. Γι' αυτό το λόγο θέτουν επιτάπητος 6 κέρια, όπως τα χαρακτηρίζουν, ερωτήματα αναφορικά με τα ηχητικά. Πρώτον, ποιοι είχαν
πρόσβαση σε αυτές τις ηχητικές συνομιλίες. Το δεύτερο, ποια πρόσωπα είναι αυτά που παρέλαβαν το στικάκι με τις συγκεκριμένες συνομιλίες και ποιοι έκαναν τα αντίγραφά του. Τρίτον, ποιοι συμμετείχαν, διερωτούνται με καυστικό τρόπο από την αξιωματική αντιπολίτευση, στο μοντάζ των ηχητικών και ποιοι αποφάσισαν να στείλουν τα ηχητικά στις ανακριτικές αρχές με καθυστέρηση μάλιστα δύο ημερών, ενώ σημειώνουν, διερωτούνται ποιοι είναι αυτοί οι οποίοι προώθησαν σε φιλοκυβερνητικά μέσα ενημέρωσης μονταρισμένες στις συνομιλίες που είδαν το φως της δημοσιότητας. Είναι δεδομένο ότι αυτά τα ερωτήματα θα βρεθούν στο τραπέζι και κατά την αυριανή συζήτηση στην Ολομέλεια της Βουλής, και ταυτόχρονα από την πλευρά του ΣΥΡΙΖΑ Προοδευτική Συμμαχία αναμένεται να ανεβάσει περαιτέρω τους τόνους, ζητώντας άμεσα την προσφυγή στη λαϊκή τιμιγορία. Όμως, Ιάσον, είχαμε και ένα μπραντε φέρ μεταξύ ΣΥΡΙΖΑ και κυβέρνησης με αφορμή δηλώσεις του Νίκου Φαραντούρη σχετικά με την Ευρωπαϊκή Εισαγγελέα. Τι ακριβώς έχει συμβεί? Από την πλευρά του, ο σύμβουλος για θέματα ευρωπαϊκής πολιτικής, ο Στέφανο Κασελάκη, ανέφερε σε τηλεοπτική του συνέντευξη ότι είναι ευχής έργων να ρίξει την κυβέρνηση Ευρωπαία Εισαγγελέας. Είναι κάτι το οποίο προκάλεσε την έντονη αντίδραση της κυβέρνησης, με στελέχη της Νέας Δημοκρατίας και τον κυβερνητικό εκπρόσωπο να χαρακτηρίζουν αδιανόητες τις δηλώσεις. Μάλιστα, ο Παύλος Μαρινάκης μίλησε για περιφρόνηση των θεσμών και για υπονόμευση της δημοκρατίας, λέγοντας ότι αυτά είναι συνυφασμένες με τον ΣΥΡΙΖΑ. Παράλληλα, βέβαια, να σου πω ότι υπήρξαν αποστάσεις και από βουλευτές του ΣΥΡΙΖΑ Προοδευτική Συμμαχία, με χαρακτηριστικότερη αυτή του Πέτρου Παπά, ο οποίος χαρακτήρισε ατυχή την διατύπωση, ενώ για προσβολή και υπονόμευση της δικαιοσύνης έκανε λόγο η Ένωση Δικαστών και Εισαγγελέων. Πάντως, να σου πω ότι από την πλευρά του, ο κύριος Φαραντούρης επανήλθε, μιλώντας για λησαλέα προσπάθεια απαξίωσης της Ευρωπαϊκής Εισαγγελίας από την κυβέρνηση, προκειμένου να μην πέσει φως στην υπόθεση, ενώ μίλησε για μονταζιέρα νούμερο 2 όσον αφορά τις δηλώσεις του. Αθήνα. Να έρθουμε και σε σένα τώρα, Μαριτίνα Ζαφυριάδου, καθώς ο Νίκος Ανδρουλάκης, που κατέθεσε και την πρόταση δυσπιστίας, θα μιλήσει αύριο στην Ολομέλεια, λίγη ώρα πριν ξεκινήσει η ονομαστική ψηφοφορία. Προτού μας πεις τι αναμένεται να πει στην ομιλία του, να μας πεις για την τελευταία του παρέμβαση μετά την ομιλία του κύριου Καραμανλή. Πολύ σωστά, Αθηνά, γιατί είχαμε μια εξέλιξη τη τελευταία στιγμή. Ενώ επρόκειτο να παρακολουθήσει την ομιλία του κυρίου Καραμαλή από το γραφείο του, κατέβηκε τελικά, μπήκε στην αίθουσα και πήρε το λόγο λίγο μετά από τον πρώην υπουργό για να υποστηρίξει ότι έπρεπε να έχει παραιτηθεί, να μην είναι εκ νέου υποψήφιος και να κατηγορήσει την κυβέρνηση ότι επιδεικνύει μηδενική ενσυναίσθηση από τη μία, αλλά μεγάλη αλαζονία από την άλλη. Με το χειροκρότημά σας, είπε απευθυνόμενος στους βουλευτές της Νέας Δημοκρατίας, είστε υπεύθυνοι για την ανοχή αλλά και τις ευθύνες του υπουργού, υπονοώντας τον κύριο Καραμανλή. Με τη συνέπεια και την αλήθεια θα κάνουμε ό,τι είναι δυνατόν για να πέσει άπλετο φως σε αυτή την υπόθεση. Τώρα, με μια επίθεση κατά της κυβέρνησης ξανά, εκ νέου, από την αρχή, αναμένεται αύριο ο Νίκος Ανδρουλάκης να πάρει το λόγο λίγο πριν από τον Πρωθυπουργό και το κλείσιμο ουσιαστικά της τριήμερης διαδικασίας επί της πρότασης δυσπιστίας στη Βουλή. Εκεί θα έχουμε μια εφόλιστη ύλη αντιπαράθεση με τον Πρωθυπουργό. Ο πρόεδρος του ΠΑΣΟΚ θα επιχειρήσει μια επισκόπηση όλων των υποθέσεων που έχουν δείξει η υπονόμευση του κράτους δικαίου στην χώρα από τα Τέμπη, από την πρώτη στιγμή μέχρι και σήμερα, μέχρι την υπόθεση Πάτση, την υπόθεση Ασημακοπούλου, ακόμη και τις υποκλοπές. Αντιστοίχως, ο Νίκος Ανδρουλάκης θα απαντήσει με στοιχεία ή και παραδείγματα σε όλες αυτές τις κατηγορίες εις βάρος του, ότι είναι ο πρόθυμος να βγει μπροστά αντί να το κάνουν οικονομικά συμφέροντα και να χτυπήσει την κυβέρνηση. Θα θυμίσει συγκεκριμένα πρωτοσέλιδα, δημοσιεύματα ή και εκπομπές από τις οποίες αποδεικνύεται αυτό που είπε σήμερα κατά την άποψή του, ότι η Νέα Δημοκρατία είναι σιαμαία με την εγχώρια ολιγαρχία. Στην ίδια ομιλία του θα ασκήσει σκληρή κριτική στην κυβέρνηση και για μια σειρά από πεπραγμένα της σε άλλα επίπεδα, από την υγεία, την παιδεία ή και την ακρίβεια, καθώς το ΠΑΣΟΚ εκτιμούν, Αθηνά, ότι μέσα από αυτή την τριήμερη διαδικασία προκύπτει ένα μόνο πράγμα, ότι πλέον ηγείται της αντιπολίτευσης και, εν πάση περιπτώσει, φέρει το βάρος της αντιπαράθεσης με τον Κυριάκο Μητσοτάκη. Αθηνά. Μάλιστα, να σας ευχαριστήσω πολύ όλους και πάμε να ακούσουμε ένα απόσπασμα από την σημερινή παρέμβαση του Προέδρου του ΠΑΣΟΚ, Νίκου Ανδρουλάκη. Αυτόν τον άνθρωπο σήμερα χειροκροτείτε. Αυτόν τον άνθρωπο σε οποιοδήποτε άλλο πολιτικό σύστημα θα είχε παραιτηθεί. Θα έπρεπε να έχει αναλάβει ήδη τις ευθύνες του. Δεν θα έπρεπε να είναι υποψήφιος. Αλλά δεν είναι αυτός. Σας παρακαλώ, μην διακόπτετε. Ακούστε, αν σας ενοχλεί αυτή η άποψη, την άκουσα από βουλευτές σας, από υπουργούς σας. Αλλά δεν φταίει αυτός που ήταν υποψήφιος. Ο κύριος Μητσοτάκης φτιάχνει τα ψηφοδέλτια της Νέας Δημοκρατίας. Είπε λοιπόν πολλά και γλαφυρά ο κύριος Καραμαλής. Κουβέντα για το πόρισμα
της Εθνικής Αρχής Διαφάνειας που είχε στο συρτάρι του, το πόρισμα της Ευρωπαϊκής Εισαγγελίας που βάσει αυτού προτείναμε προανακριτική επιτροπή κουβέντα, μας είπε βέβαια ότι τι θέλατε, να μην υλοποιηθεί το έργο. Αυτό που προτείνει η Ευρωπαϊκή Εισαγγελία, γιατί το πρότεινε η Ευρωπαϊκή Εισαγγελία, γιατί υπήρχε διαφθορά. Γι' αυτό το πρότεινε η Ευρωπαϊκή Εισαγγελία. Του δώσανε 54 εκατομμύρια ευρώ για να υπάρχει ασφάλεια στον ελληνικό λαό να κινείται με τα τρένα και τα λεφτά αυτά δεν αξιοποιήθηκαν σωστά. Ή μήπως τελικά κάνει λάθος η αρχή αυτή στο πόρισμά της. Τίποτα δεν είπατε επί της ουσίας. Αλαζονία, απεριόριστη αλαζονία. Θέλω να πω λοιπόν στους βουλευτές της Νέας Δημοκρατίας ότι σήμερα με το χειροκρότημά σας σε αυτή την τοποθέτηση, τη βαθιά προκλητική τοποθέτηση, επί της ουσίας όλοι μαζί είστε υπεύθυνοι για την ανοχή, για τη συμπεριφορά και για τις πράξεις του Υπουργού. Πάμε στην Ολομέλεια της Βουλής. Εκεί ο Νίκος Ανδρουλάκης απαντάει στον κύριο Μάκη Βορύδη. Αν νομίζετε ότι θα περάσει έτσι, ότι το βράδυ που θρυνούσε όλη η Ελλάδα 57 ανθρώπους που είχαν εξαϊλωθεί, το μακρύ χέρι του Μαξίμου πήρε τα ηχητικά, τα διάβρωσε, τα χάλκευσε και τα διοχέτευσε στο πρώτο θέμα, δεν θα περάσει έτσι. Τι είπατε, λέει, μα αυτό λέει είχε κριθεί. Πού είχε κριθεί? Εδώ στην Εξεταστική Επιτροπή ο κύριος Φωτήλας βάσει αυτού έθεσε ερωτήματα. Ο Πρωθυπουργός στο Υπουργικό Συμβούλιο βάσει αυτού τοποθετήθηκε. Ο αρμόδιος υπουργός σήμερα το πρωί στο ΣΚΑΙ είπε ότι η δικαιοσύνη, οι ανακριτές, το πραγματικό ηχητικό το χρησιμοποιούν τον Ιούλιο. Ακούσαμε λοιπόν την παρέμβαση του κύριου Νίκου Ανδρουλάκη μετά την παρέμβαση του κύριου Μάκη Βορύδη. Φαίνεται ότι είναι σφοδρή η σύγκρουση. Να έρθουμε όμως στους σχολιαστές μας και να καλησπερίσουμε στο στούντιο τον Βασίλη Σκουρή και τον Γιώργο Μελιγκόνη για να επιχειρήσουμε μια δεύτερη ανάγνωση της ομιλίας του πρώην Υπουργού Μεταφορών. Νομίζω ότι είναι κάτι κάποια που θα συζητηθεί ή δεν ξέρω, μπορεί να μην ακούσαμε και κάτι καινούριο. Βασίλη, να ξεκινήσω από σένα. Πώς εκτιμάς όσα ανέφερε ο κύριος Κώστας Καραμαλής? Νομίζω ότι αν προσπαθήσουμε να δούμε πίσω από τις λέξεις, ακούσαμε πολλά καινούργια και πολλά τα οποία... Ο Βασίλης Σκουρής δεν ακούγεται, θα διορθώσουμε το πρόβλημα με τον ήχο. Έχουμε όμως μαζί μας και τον Γιώργο Μελιγκόνη. Γιώργο, είδαμε λοιπόν την ομιλία του κύριου Καραμαλή, πολύ αναμενόμενη. Πώς σου φάνηκε λοιπόν? Λοιπόν, έχουν οι Αμερικανοί μια φράση για όλο αυτό, too little too late, πολύ λίγα, πολύ αργά. Εδώ και αρκετό καιρό περιμέναμε τον κύριο Καραμαλή. Τον κύριο Καραμαλή, ο οποίος έμεινε άφωνος κατά την συζήτηση για το πόρισμα της πλειοψηφίας της Εξεταστικής Επιτροπής, κάτι το οποίο είδαμε και στις δημοσκοπήσεις ότι κόστησε στην κυβέρνηση, η απουσία του και το γεγονός ότι δεν τοποθετήθηκε. Σήμερα ο κύριος Καραμαλής επέλεξε να μην πει μια συγγνώμη. Υπήρξαν αρκετές αποστροφές του λόγου του που θα μπορούσε κανείς να πει με αυτή τη φράση που λέμε όλοι μας ότι περίπου ζητούσε και τα ρέστα. Και από εκεί και πέρα στέκομαι στη φράση, μια φράση την οποία περίμεναν πάρα πολύ, την είχε προαναγγείλει και ο Βασίλης Σκουρής με το ρεπορτάζ του, ότι θα έλεγε πως δεν κρύβεται πίσω από καμία βουλευτική ασυλία. Το είπε. Αλλά αυτό δεν έχει και πολύ σημασία και εξήγησε ο ίδιος γιατί δεν έχει καμία σημασία. Γιατί όπως είπε, ό,τι τυχόν μπορεί να υπάρξει ή να προκύψει από τη δικαιοσύνη αφορά στο άρθρο 86 του Συντάγματος, αφορά στο νόμο Περιευθύνηση Υπουργών και όχι στη βουλευτική ασυλία. Είναι προφανές δηλαδή ότι αν ασκείτο μία ποινική δίωξη, δεν θα υπήρχε καμία κυβέρνηση ποτέ στον κόσμο που να έλεγε δεν αφήνω ένα βουλευτή μου να του αρθεί ασυλία για να αντιμετωπίσει το φυσικό του δικαστή. Επικαλέστηκε βέβαια ο κύριος Καραμαλής ότι πέταξε το γάντι στα κόμματα να συσταθεί προανακριτική επιτροπή ήδη από τον περασμένο Οκτώβριο. Επειδή όμως και στην προανακριτική επιτροπή της Βουλής ισχύουν οι ίδιες πλειοψηφίες που ισχύουν στην Ολομέλεια, οι ίδιοι συσχετισμοί, νομίζω από το πώς πήγε το πράγμα στην Εξεταστική Επιτροπή, που η πλειοψηφία απέκλειε μάρτυρες, την έκλεισε όποτε ήθελε, την άνοιξε όποτε ήθελε, δεν περίμενε καν την δικογραφία της εισαγγελίας Λάρισας κλπ.
μπορούμε όλοι να εικάσουμε ή να προβλέψουμε ότι ούτε και η προανακριτική επιτροπή θα πήγαινε καλά. Αυτό σημαίνει ότι δεν υπήρχε καμία λύση. Υπήρχε. Αν ο κύριος Καραμαλής ήθελε πραγματικά και εναγωνίως να συναντήσει τη δικαιοσύνη και να γίνει πράξη αυτό που είπε, ότι δηλαδή δεν θα σταθεί εμπόδιο στην έρευνα της δικαιοσύνης, θα μπορούσε να ζητήσει να τον στείλει η πλειοψηφία της Βουλής, η Βουλή ολόκληρη, σε μια προανακριτική επιτροπή της μιας μέρας, η οποία θα τον έστελνε στη συνέχεια στη δικαιοσύνη μέσω του Δικαστικού Συμβουλίου κλπ. Ό,τι έγινε δηλαδή με τα 10 πολιτικά πρόσωπα. Αν τον έστελνε όντως η και να φύγει η Βουλή από τη μέση. Άρα θα έφευγαν από τη μέση οι πλειοψηφίες, οι μειοψηφίες. Το εύλογο συμφέρον της αντιπολίτευσης να βάλει την κυβέρνηση στην άκρη. Γιώργο, η κυβέρνηση, άμα τον έστελνε όντως σε αυτή τη διαδικασία που προανέφερες, θα ήταν ομολογία ενοχής. Όχι, θα ήταν ομολογία, θα ήταν η ειλικρινή διάθεση. Θα ήταν σαν να έλεγε ότι ανθρώπου. Κάναμε λάθος και βγάζουμε στη σέντρα τον... Θα το ζήταγε ο ίδιος. Θα το ζήταγε ο ίδιος. Θα έλεγε στείλτε με επιτέλους τη δικαιοσύνη. Αφήστε στην άκρη πλειοψηφίες, μειοψηφίες, δημοσκοπήσεις, κομματικές σκοπιμότητες. Στείλτε με στη δικαιοσύνη να ξεμπερδεύουμε. Θα ήταν τόσο απλό. Και δεν θα υπήρχε θέμα βουλευτικής ασυλίας στη μέση. Δεν είδαμε αυτό να επιλέγεται. Μένει να φανεί. Είδαμε και από το χειροκρότημα πάντως ότι αυτή η φράση για την βουλευτική ασυλία, έστω κι αν και ο ίδιος ο κ. Καραμαλής εξήγησε ότι νομικά δεν έχει ιδιαίτερη αξία, είδαμε ότι ήταν μια φράση που πολύ στην Δημοκρατία την περίμεναν, εξού και τη χειροκρότησαν δεόντως. Συγγνώμη, πάντως δεν ακούστηκε. Μάλιστα. Βασίλη, τώρα πώς εκτιμάς όσα ανέφερε ο κύριος Καραμαλής? Νομίζω ότι το κυρίαρχο πολιτικό συμπέρασμα είναι ότι ο κύριος Κώστας Αχιλλέα Καραμαλή ταύτισε απολύτως την μοίρα του και την προοπτική του με τον Πρωθυπουργό Κυριάκο Μητσοτάκη και την κυβέρνηση. Ήταν απολύτως σαφής σε αυτό. Και νομίζω εν πωλής και ο Πρωθυπουργός ταυτίστηκε ο ίδιος με τον πρώην Υπουργό Μεταφορών, με τη λογική ότι υπήρχε προσκλητήριο στην κοινοβουλευτική ομάδα να συμμετέχει και να χειροκροτεί ως λόγος περίπου όπως ακριβώς γινόταν όταν μιλάει ο Πρωθυπουργός. Νομίζω, εγώ η προσωπική μου γνώμη είναι ότι αυτό είναι το κυρίαρχο πολιτικό συμπέρασμα για απόψε, για την αυριανή ημέρα, αλλά και για τις επόμενες κινήσεις. Από εκεί, με μία και μόνο με τίτλους, θέλω να πω, πέταξε το γάντι στην αντιπολίτευση να καταθέσει πρόταση για προκαταρκτική. Το θεωρώ απολύτως βέβαιο ότι θα συμβεί αμέσως μόλις πάει το πόρισμα του εισαγγελέα της Λάρισας, κοντάψει πάνω σε πολιτικά πρόσωπα και πάει στη Βουλή. Και εκεί, πώς το λέει ο λαός, θα μετρήσει, θα δούμε πόσα πίδια χωράει ο σάκος, αν θα συσταθεί προκαταρκτική επιτροπή και αν θα υπάρξουν παραπομπές. Δεύτερον, είπε όντως ότι δεν κρύβεται πίσω από τη βουλευτική ασυλία, να το κρατήσουμε. Έριξε ευθύνες σε όλους τους άλλους. Ευθύνες στην αντιπολίτευση, ευθύνες στην Ευρωπαία Επίτροπο, ευθύνες στην προηγούμενη κυβέρνηση για τη σύνοδο, για την Σύμβαση 7-17. Και επίσης είπε ότι είναι απολύτως φανερό ότι για τη σύγκρουση φταίνουν τα ανθρώπινα λάθη, οι 7 σταθμάρχες, οι 7 παραβιάσεις, οι οποίες έγιναν. Μπράβο. Επίσης ταυτίστηκε με τον Πρωθυπουργό λέγοντας ότι η κυβέρνηση δεν θα παραδώσει τη χώρα σε θυρωρούς συμφερόντων. Θεωρώ δηλαδή σε πολιτικό επίπεδο ότι αυτό ήταν, θύμισε τον ιδρυτή της Νέας Δημοκρατίας σε πολλές φράσεις και σε πολλές περιπτώσεις. Επιτέθηκε σε όσους λένε, ρίχνουν ευθύνες στους ψηφοφόρους του γιατί τον ψήφισαν. Επαναλαμβάνω όμως, το κύριο κατά την δικιά μου κρίση είναι η ταύτιση της δικής του προοπτικής, της δικής του μοίρας με τον Πρωθυπουργό. Μάλιστα, να δούμε λοιπόν και τι θα συμβεί αύριο, όπου θα υπάρξει και η ομιλία του Πρωθυπουργού. Να σας ευχαριστήσω πολύ. Και τώρα να πάμε στο οικονομικό πεδίο. Ξεκίνησε η αντίστροφη μέτρηση για τα ραβασάκια του ένφια, αλλά και τις φορολογικές δηλώσεις. Στην αίθουσα σύνταξης είναι ο Κώστας Αντωνάκος που έχει το ρεπορτάζ. Καλησπέρα Αθηνά κυρίες και κύριοι. Πράγματι η ΑΔΕ έχει αρχίσει ήδη να συντάσσει τα εκαθαριστικά με τα ποσά του φετινού ένφια, τα οποία σύμφωνα με τον προγραμματισμό αναμένεται να αποσταλούν σε πάνω από 7 εκατομμύρια ιδιοκτήτες ακινήτων το επόμενο Σαββατοκύριακο στις 6-7 Απριλίου. Φέτος η κερδισμένη του ένφια είναι περίπου 400.000 νοικοκυριά που είχαν ασφαλίσει κατοικίες το 2023 εναντί φυσικών καταστροφών και οι οποίοι θα έχουν μια έκπτωση 10% και περίπου 300.000 ευάλωτα νοικοκυριά, δηλαδή με χαμηλά εισοδήματα και χαμηλή αξία κίνησης περιουσίας, που θα έχουν έκπτωση 20-50% και κάποιοι από αυτούς δεν θα πληρώσουν ούτε ένα ευρώ ένφια.
Σύμφωνα με το χρονοδιάγραμμα πληρωμών, ο ένφια φέτος θα εξοφληθεί σε 11 μηνιαίες δόσεις αντί 10 που ήταν πέρσι, με την πρώτη δόση να καταβάλλεται έως το τέλος Απριλίου. Επιβαρύνσεις στον ένφια θα έχουν φέτος όσοι απέκτησαν ακίνητα μέσα στο 2023, είτε με αγορά, είτε με γονική παροχή, είτε με κληρονομιά δωρεά, ή νομοποίησαν αυθαίρετα ή δήλωσαν περισσότερα τετραγωνικά στην πλατφόρμα των Δήμων. Πάντως, η συντριπτική πλειονότητα, πάνω από το 80%, θα κληθεί να πληρώσει το ίδιο ποσό φόρου με πέρσι. Παράλληλα, μετά τον ένφια σε δεύτερο χρόνο έρχεται το μεγάλο ετήσιο ραντεβού με την εφορία, αυτό των φορολογικών δηλώσεων. Η ΑΔΕ αναμένεται να ανοίξει την ηλεκτρονική πύλη για την υποβολή των φορολογικών δηλώσεων περί τα μέσα Απριλίου. Ο φόρος εισοδήματος, γιο σουλάμου χρεωστικό εκαθαριστικό, θα πρέπει να πληρωθεί σε 8 μηνιαίες δόσεις με την πρώτη δόση στο τέλος Ιουλίου, εκτός και αν δοθεί παράταση σύμφωνα με το μοντέλο το περσινό. Ενώ όσοι εξοφλήσουν εφάπαξ το φόρο θα έχουν μια έκπτωση 3%. Να σημειώσουμε εδώ, Αθηνά, ότι φέτος τα εκαθαριστικά θα είναι καυτά για πάνω από 500.000 ελεύθερους επαγγελματίες λόγω του τεκμαρτού του νέου τρόπου φορολόγησης των εισοδημάτων τους του 2023. Ωραία, Κώστα Βαντωνάκο, να σε ευχαριστήσω πολύ και να πάμε απευθείας στη Βουλή. Εκεί ο Μάκης Βορύδης απαντάει στην επίθεση του Νίκου Ανδρουλάκη. Αληθές και για το οποίο έχουν κινηθεί ποινικές διώξεις και οι υπεύθυνοι βρίσκονται προσωρινά κρατούμενοι. Άρα λέτε ότι έκανε η κυβέρνηση εκείνη την ώρα μια πλαστογραφία για αυτό το οποίο έχει προκύψει ανεφιασδήποτε αντιρρήσου. Για ποιο λόγο να γίνει αυτό? Για ποιο λόγο οι άνθρωποι αυτοί, ακούστε, παραβιάζεται παρακαλώ, μην διακόπτετε, η λογική σε σειρά ζητημάτων με προκλητικό τρόπο. Την κοινή λογική. Πήγε κάποιος να πλαστογραφήσει αυτό που ήταν απολύτως βέβαιο ότι πρόκειται να είναι η πραγματικότητα και το οποίο προέκυψε. Άρα λοιπόν, επειδή όλα αυτά είναι βαθιά παράλογα και αντινομικά σε όλα τα ζητήματα γύρω από τα οποία έχουν εξυμφαθεί όλες αυτές οι θεωρίες συγκαλύψεως. Συγκάλυψη, διότι δύο βαγόνια ήταν παραπάνω, τα οποία όμως εξαϊλώθηκαν και δεν βρέθηκε παρά μικρό ίχνος. Συγκάλυψη για να εξαφαλιστούν το βενζόλιο και το ξυλόλιο και οι κριτικές ύλες, η οποία έγινε όμως στη μια μεριά. Γιατί το βενζόλιο και το ξυλόλιο δεν θα διαχειόντουσαν, δεν θα πηγαίνανε στην άλλη. Συγκάλυψη και μεταφορά χώματος για να χαθούν, ακούστε τι έχουμε ακούσει, ανθρώπινα μέλη να εξαφανιστούν. Αυτά είναι τα οποία λέμε ότι είναι, γιατί πού στοχεύουν αυτά? Σε πονεμένους ανθρώπους, στον πόνο ανθρώπων που έχουν χάσει τους δικούς τους, που υποφέρουν και που ακούνε όλα αυτά τα πράγματα. Αυτή είναι η χυδαία πολιτική εκμετάλλευση αυτής της υπόθεσης, με ψεύδι, με συκοφαντίες που πραγματικά δεν εσταθούν σε στοιχειώδη λογική. Ακούσαμε την απάντηση του κυρίου Μάκη Βορύδη σε υψηλούς τόνους στην παρέμβαση του Νίκου Ανδρουλάκη και νωρίτερα της κυρίας Ζωής Κωνσταντοπούλου. Και τώρα να αλλάξουμε κλίμα. Οι υψηλές θερμοκρασίες και η αφρικανική σκόνη έκαναν σήμερα αποπνικτική την ατμόσφαιρα στο λεκανοπέδιο. Η Ένωση Πνευμονολόγων εξέδωσε συστάσεις που αφορούν ιδιαίτερα μικρά παιδιά, εγγύους και όσους πάσχουν από χρόνια νοσήματα. Καθώς οι υψηλές συγκεντρώσεις σκόνης αναμένεται να διατηρηθούν και αύριο. Με δυσκολία μπορεί να διακρίνει κανείς το Ολυμπιακό Στάδιο από την Πεντέλη το μεσημέρι της Τετάρτης. Οι υψηλές συγκεντρώσεις σκόνης από τη Σαχάρα δημιουργούν βαριά και θολή ατμόσφαιρα στο λεκανοπέδιο της Αττικής, με την ορατότητα να είναι περιορισμένη. Σύμφωνα με τα νεότερα προγνωστικά του Εθνικού Αστεροσκοπείου Αθηνών, οι υψηλές συγκεντρώσεις σκόνης αναμένονται έως και την Πέμπτη να καλύψουν το μεγαλύτερο μέρος της χώρας, με εντονότερη συγκέντρωση στα δυτικά και νότια τμήματα και ιδιαίτερα στην Κρήτη. Η αφρικανική σκόνη προέρχεται φυσικά από τη Σαχάρα, και η οποία είναι μια επιτεινόμενη κατάσταση λόγω του ότι της περαιτέρω ερημοποίησης της Σαχάρας. Έρχεται στον ελλαδικό χώρο, πρώτα απ' όλα βαραίνει την Κρήτη και στη συνέχεια την υπόλοιπη Ελλάδα. Η σκόνη αυτή περιέχει διάφορα στοιχεία όπως τοξικά στοιχεία, μέταλλα, αρσενικό, μόλυβδο, διοξίνες,
Επίσης μπορεί βιολογικούς παράγοντες, βακτήρια, μύκητες και διάφορα βαρέα μέταλλα από την ατμόσφαιρα, από την καύση των εργοστασίων κτλ. Οι υψηλές συγκεντρώσεις σκόνης δημιουργούν επιπτώσεις και στην υγεία. Δημιουργεί και στους αλλεργικούς προβλήματα στα μάτια, αλλεργική επεφυκίτιδα, με φαγούρα, με κοκκίνισμα, με ίδημα, αλλεργική ρινίτιδα. Και γενικώς δημιουργεί συμπτώματα όπως καρυβαρία, δηλαδή έχουν βαρύ κεφάλι, υπάρχει μια ψυχολογική κατάπτωση, γενικώς κακουχία θα έλεγα. Αυτό που θα πρέπει να γνωρίζουν ότι τα σωματίδια της σκόνης αυτής μπορούν να ταξιδέψουν μαζί με γύρι ή άλλα βακτήρια, το οποίο δημιουργεί ένα ακόμα πιο τοξικό μείγμα, το οποίο είναι ιδιαίτερα επικίνδυνο τόσο για το γενικό πληθυσμό, όμως ακόμα περισσότερο για τις ευάλωτες και ευαίσθητες ομάδες αυτού. Η Ένωση Πνευμονολόγων Ελλάδας εξέδωσε συστάσεις που αφορούν ιδιαίτερα σε μικρά παιδιά, εγγύους και άτομα που πάσχουν από χρόνια νοσήματα. Συγκεκριμένα, αναφέρει να αποφεύγονται άσκοπες μετακινήσεις και εξωτερική άθληση. Τις ώρες με τις υψηλότερες συγκέντρωσης σκόνης συνίσταται η παραμονή σε καλά αεριζόμενους χώρους, ενώ σε περίπτωση εμφάνισης συμπτωμάτων όπως δυσκολία στην αναπνοή, έντονος βήχας ή επίμονο φτέρνισμα, συνίσταται να αναζητηθεί άμεσα ιατρική βοήθεια. Ισχυρή σύσταση για ασθενείς με χρόνια αναπνευστικά προβλήματα όπως ΧΑΠ ή βροχικό άσθημα, για να βρίσκονται σε συνεχή επαφή με τον γιατρό τους αν εμφανίσουν επιδείνωση στην υγεία. Όσο αφορά το δέρμα, είναι ανάλογα από το τι πάσχει ο καθένας. Δηλαδή, αν κάποιος έχει κάποια δερματοπάθεια και εκτίθεται όλη την ημέρα σε αυτή τη σκόνη, ενδεχομένως να υπάρξει επιβάρυνση. Σημαντικό χαρακτηριστικό του καιρού των επόμενων ημερών αναμένεται να είναι και οι υψηλές θερμοκρασίες, με τα θερμόμετρα να φτάνουν στην Κρήτη τους 28 βαθμούς και στην Αθήνα τους 25. Με ανακοίνωσή της, η Διεύθυνση Δημόσιας Υγείας της Περιφέρειας Κρήτης εφιστά προσοχή στους πολίτες για τις αυξημένες τιμές των συγκεντρώσεων αιωρούμενων σωματιδίων που παρατηρούνται. Να συνδεθούμε απευθείας με την Βουλή. Αυτή την ώρα μιλάει ο κοινοβουλευτικός εκπρόσωπος του ΣΥΡΙΖΑ, Διονύσης Καλαματιανός. Δεν διόρθωσε. Γιατί έβγαλε την υπουργική απόφαση που εκ των υστέρων νομοποιούσε την πρόσληψη, την παράνομη πρόσληψη του μοιραίου σταθμάρχη. Γιατί δεν θέσπισε εθνικούς κανόνες ασφαλείας όπως όριζε ο νόμος 46-32 του 2019, δικό σας νόμος. Αλλά να σας πω κάτι, έπρεπε να έρθει εδώ και να μιλήσει με ειλικρίνεια και παρησία. Χωρίς υποκρισία, χωρίς υπεκφυγές. Καθαρά λόγια θέλει ο ελληνικός λαός. Καθαρά λόγια. Να παραιτηθεί της υπουργικής τους ασυλίας και να παραπεμφθεί στη δικαιοσύνη. Θέλετε να κάνουμε δήλωση εδώ ότι θα συσταθεί προανακριτική επιτροπή και σε μία συνεδρίαση θα παραπεμφθεί ο κ. Καραμαλής στη δικαιοσύνη, ο ίδιος να το πει, για να είναι καθαρό το μέτωπό του. Να μην υπάρχει καμία σκιά, κανένα άγχος, όχι μόνο για τον ίδιο, για όλη την κυβέρνηση. Θα το κάνει τώρα, να σηκωθεί να το δηλώσει. Θα το δηλώσει, να πάει στη δικαιοσύνη. Κύριε συνάδελφοι, μισό λεπτό. Να μην υπάρχει καμία σκιά. Μισό λεπτό, κύριε Υπουργέ. Οι τόνοι φαίνεται ότι έχουν ανέβει στη Βουλή μετά την ομιλία του κυρίου Καραμαλή. Το Άττικα παρακολουθεί λεπτό προς λεπτό τις εξελίξεις και για οτιδήποτε νεότερο θα συνδεθούμε φυσικά με την Ολομέλεια. Και εμείς τώρα να έρθουμε σε μια αποκλειστική είδηση που έχεις εσύ, Γιώργο Τσακίρη, και αφορά τον πόλεμο στην Ουκρανία. Τι έχει συμβεί? Ναι, σύμφωνα με πληροφορίες, Ουκρανοί αξιωματικοί του στρατού ξηράς, λένε οι πρώτες πληροφορίες, εκπαιδεύονται από Αμερικάνους αξιωματικούς στην Αμερικάνικη βάση της Ούδας. Η πληροφορία επιβεβαιώνεται και από το ελληνικό Πεντάγωνο, αλλά και από πηγές της Ούδα. Οι αξιωματικοί είναι αρκετές μέρες, τους είχε απαγορευτεί να βγουν στα Χανιά, να βγουν βόλτα ή να πάνε να φάνε. Έπρεπε να είναι συνέχεια μέσα, αναχώρησαν χθες το πρωί, ήταν 48 στο σύνολό τους, mm-hmm. Πέταξαν στο αεροδρόμιο του Ελβενιζέλος και από εκεί για Οδυσσό. Άλλα σχόλια δεν υπάρχουν πάνω στο θέμα, ούτε ξέρουμε σε τι τομέα εκπαιδευτικά. Μάλιστα. Να σε ευχαριστήσω πολύ, Γιώργο Τσακίρη. Την αναθεώρηση του άρθρου 86 του Συντάγματος, ώστε η διερεύνηση ποινικών ευθυνών μελών της κυβέρνησης να αποσυνδεθεί από την έγκριση της Βουλής, ζήτησε ο γραμματέας του κόμματος Κόσμος Πέτρος Κόκαλης. Όπως υπογράμμισε σε συνέντευξη τύπου που παραχώρησε, η αναθεώρησή του αποτελεί προτεραιότητα στο πρόγραμμα και την πολιτική δράση του κόμματός του.
Να ξεκινήσουμε τη συζήτηση για το άρθρο 86. Την άμεση αναθεώρηση του άρθρου 86 του Συντάγματος, την επικείμενη αναθεωρητική διαδικασία, άρθρο στο οποίο στηρίζεται ο περίφημος νόμος περί ευθύνης υπουργών, ζητά ο Ευρωβουλευτής των Πρασίνων και γραμματέας του κόμματος Κόσμος, Πέτρος Κόκαλης, με φόντο τις ραγδαίες εξελίξεις γύρω από το δυστύχημα των Τεμπών. Και μόλις προχθές, το Βήμα της Κυριακής έκανε μια αποκάλυψη που τεκμηρίωνε μια ακόμα πτυχή αυτής της μηχανής συγκάλυψης που στήθηκε από την κυβέρνηση λίγες ώρες μετά από τραγικό δυστύχημα και πριν ακόμα ξεκινήσει η περισυλλογή των θυμάτων. Σήμερα λοιπόν ο κόσμος ζητά την αναθεώρηση του άρθρου 86 του Συντάγματος και δεσμεύεται πως θα παλέψει με όλες τις δυνάμεις για την κατάργησή του, καθιστώντας τα όρια σε κάθε συνεργασία, πολιτική ή κυβερνητική. Από την πλευρά του, ο γνωστός συνταγματολόγος Ξενοφών Κοντιάδης υπεραμείνθηκε της πρότασης, σημειώνοντας ότι στην πλειονότητα των ευρωπαϊκών κρατών δεν υπάρχει δίωξη των μελών της κυβέρνησης για ποινικά αδικήματα μετά από έγκριση της Βουλής. Σήμερα λοιπόν θέτουμε στον προαναθεωρητικό διάλογο την πρόταση να αποσυντεθεί η ποινική δίωξη πολιτικών προσώπων από τη Βουλή και να παραπέμπονται στο φυσικό δικαστή τους. Ταυτόχρονα όμως πρέπει να ξεκινήσει και ο διάλογος για την αλλαγή του τρόπου επιλογής της ηγεσίας της δικαιοσύνης από την κυβέρνηση και η αποσύνδεση του πειθαρχικού έλεγχου των δικαστών από τον Υπουργό Δικαιοσύνης. Ο Ευρωβουλευτής αναφερθεί στη συλλογή 1,5 και πλέον εκατομμυρίου υπογραφών από τις οικογένειες των θυμάτων των Τεμπών, τόνισε ότι η αναθεώρηση του άρθρου 86 αποτελεί πρώτη προτεραιότητα στο πρόγραμμα και την πολιτική δράση του κόσμου, ενώ έκρουσε τον κόδωνα του κινδύνου για την εικόνα συγκάλυψης, όπως είπε, σε κάθε μεγάλη υπόθεση που πλήττει τόσο το πολιτικό σύστημα όσο και τη δικαιοσύνη. Η εικόνα λοιπόν συγκάλυψης σε κάθε μεγάλη υπόθεση απαξίωσε το πολιτικό σύστημα και το περιδικαίο αίσθημα των πολιτών. Ενώ σήμερα αποτελεί πλέον απειλή για τη δημοκρατία, αφού οι πολίτες έχουν τη βεβαιότητα για την απουσία δικαίου όπου εμπλέκεται πολιτικός. Επιτακτική χαρακτήρισε την ανάγκη αλλαγής της προβλεπόμενης διαδικασίας ο καθηγητής συνταγματικού δικαίου Γιώργος Σωτηρέλης, προκειμένου να μην υπάρχει παραμικρή υπόνοια πολιτικών προνομίων. Τίνοντας προς το πρωθυπουργοκεντρικό μοντέλο, θα λέγαμε, υπάρχει μια σύμπνοια της πλειοψηφίας της Βουλής με την εκτελεστική εξουσία. Αν προτείνει η κυβέρνηση, αν θέλει η κυβέρνηση, παραπέμπονται. Αν δεν θέλει, δεν παραπέμπονται. Αυτή είναι η ουσία. Υπάρχει ένας φατριασμός. Δεν είναι τυχαίο ότι στις πιο προηγμένες δημοκρατικά χώρες, δηλαδή στις χώρες που υπήρξαν και η κοιτίδα του κοινοβουλευτισμού, στην Αγγλία και στη Γαλλία, η διαδικασία άλλαξε. Σημειωτέων ότι την πρώτη εβδομάδα του Απριλίου το κόμμα Κόσμος αναμένεται να ανακοινώσει τους πρώτους υποψήφιους ευρωβουλευτές εν ώψη της 9ης Ιουνίου. Λίγο πριν πέσει η αυλαία της δίκης για το βιασμό και τη σεξουαλική εκμετάλλευσή της, η 12χρονη από τον Κολωνό σε γράμμα της υπεραμείνεται της αθωότητας της μητέρας της. Όπως δήλωσε στο Άττικα η δικηγόρος της μητέρας, επικαλούμενη τους παιδοψυχιάτρους με την προσωρινή κράτηση της μητέρας, το παιδί αισθάνεται ότι τιμωρείται που μίλησε. Λίγα 24 ώρα πριν την ανακοίνωση της απόφασης στη δίκη για το βιασμό και τη σεξουαλική εκμετάλλευση της 12χρονης από τον Κολωνό, σε εκδήλωση που οργάνωσε η Επιτροπή Αλληλεγγύη σε αυτήν, διαβάστηκε γράμμα της με το οποίο στέλνει σπαρακτικό μήνυμα υπερασπιζόμενη την αθωότητα της μητέρας της. Εγώ φταίω. Εγώ φταίω που δεν σας μίλησα νωρίς. Όχι, μαμά μου. Θέλω να σταματήσουν οι εφιάλτες μου εδώ. Τα Χριστούγεννα δεν με άφησαν ούτε τη μαμά μου να δω. Θέλω να σας πω κάτι, κυρία Εισαγγελέα. Όλα τα αποδεικτικά στοιχεία που έχετε στα χέρια σας ήταν όλα μία πλάκα. Αυτό θέλετε να μου πείτε μετά από όλα αυτά που πέρασα? Αυτό που ζητάω από το δικαστήριο και από τον κύριο πρόεδρο, τους δικαστές και τους ενόρκους, είναι να με πιστέψουν ότι η μητέρα μου δεν γνώριζε τίποτα από όλα αυτά που έκανα. Και όχι ότι στα μισά λέω αλήθεια και στη μαμά μου λέω ψέματα. Η μαμά μου είναι αθώα και θα το λέω συνέχεια μέχρι να το καταλάβουν όλοι. Το γεγονός ότι το δικαστήριο έχει εξετάσει ειδικούς, οι οποίοι κατέληξαν ότι το παιδί λέει την αλήθεια και για το βιασμό της και για τον ρόλο της μητέρας της, υπογραμμίζει με τη σειρά της μία από τους δικηγόρους της μητέρας της 12χρονη, Σοφία Πολυζωγοπούλου, μιλώντας στο Άττικα. Η ανήλικη σε όλες τις καταθέσεις της επιμένει ότι η μητέρα της είναι αθώα και δεν γνώριζε τίποτα. Σημειωτέων ότι στο δικαστήριο εξετάστηκαν ειδικοί, παιδοψυχίατροι και παιδοψυχολόγοι, οι οποίοι έχουν εξετάσει το παιδί και όλοι καταλήγουν ότι η ανήλικη λέει την αλήθεια και για το βιασμό της και για τη σεξουαλική εκμετάλλευση που έχει υποστεί και για τη μητέρα της. Μάλιστα, όπως τόνισαν, με την προσωρινή κράτηση της μητέρας, το παιδί αισθάνεται ότι τιμωρείται που μίλησε και επανατραυματίζεται. Η Επιτροπή Αλληλεγγύης καλεί σε συγκέντρωση την Παρασκευή το πρωί έξω από το εφετείο κατά την ανακοίνωση της απόφασης.
Εκτός συνόρων, τώρα στη Μέση Ανατολή συνεχίζονται οι Ισραηλινές επιθέσεις στη Γάζα παρά το ψήφισμα του Οργανισμού Ηνωμένων Εθνών που ζητάει άμεση εκεχηρία. Ο άμαχος πληθυσμός παραμένει στο έλεος της λιγοστής ανθρωπιστικής βοήθειας. Χρυσόστομε Λουκά, κάτι που αναγνωρίζει και ο Τζο Μπάιντεν πλέον. Εκεχηρία μόνο στα χαρτιά, δυστυχώς, Αθηνά. Βλέπουμε πλάνα από τη νέα επίθεση του Ισραήλ στην Νότια Γάζα, συγκεκριμένα στη Ράφα. Είναι δεκάδες οι νεκροί, αυτό λένε οι Παλαιστινιακές αρχές. Να θυμίσουμε ότι το ψήφισμα του ΟΗΕ ζητάει άμεση εκεχηρία και βέβαια απελευθέρωση των ομήρων που κρατάει η Χαμάς. Ο Ισραηλινός Πρωθυπουργός έδωσε σήμερα μια εξήγηση γιατί έχει αποσύρει τους διαπραγματευτές του από το Κατάρ. Λέει ότι αυτό είναι ένα μήνυμα προς τη Χαμάς μετά το Συμβούλιο Ασφαλείας του ΟΗΕ που ζητάει εκεχηρία, πως δεν θα πιεστεί το Ισραήλ, δεν θα δεχτεί διεθνείς πιέσεις παρά αυτό το κακό, όπως χαρακτήρισε συγκεκριμένα το ψήφισμα ο κύριος Νετανιάχου. Τώρα, στο μεγάλο ζήτημα με τον λοιμό στη Γάζα, να πούμε ότι οι ρήψεις ανθρωπιστικής βοήθειας μπορεί να συνεχίζονται από διάφορες χώρες, είναι οι Ηνωμένες Πολιτείες, είναι αραβικές και ευρωπαϊκές χώρες, αλλά σε καμία περίπτωση αυτή η βοήθεια δεν επαρκεί. Και να μάλιστα καλύψει τις ανάγκες, είναι τεράστιο το. Είναι τεράστιες και μάλιστα Αθηνά, έχει πνιγεί και κόσμος που προσπαθεί να πιάσει τα φορτία που πέφτουν στη θάλασσα. Mm-hmm. Όπως πολύ σωστά είπες, μέχρι και ο Τζο Μπάιντεν, ο Αμερικανός Πρόεδρος, αναγνωρίζει ανοιχτά πια, σε κάθε ευκαιρία από ό,τι φαίνεται, ότι πρέπει να μπει περισσότερη βοήθεια στη λωρίδα της Γάζας και μάλιστα το ξαναείπε όταν διαδηλωτές υπέρ της Γάζας διέκοψαν ξανά ομιλία του. Χρυσόστομε Λουκά, να σε ευχαριστήσω πολύ και πάμε να ακούσουμε τον Αμερικανό Πρόεδρο να παίρνει το μέρος των διαδηλωτών που ζητούν η ιατροφαρμακευτική περίθαλψη για τη Γάζα. Everybody deserves self-care. Be patient with them. They have a point. We need to get a lot more care into the Gaza. Και σε αυτό το σημείο να παρακολουθήσουμε την πρόγνωση του καιρού από τη μετεωρολόγο μας Ελίνα Καρέτσου. Χαίρετε κυρίες και κύριοι. Την Πέμπτη, σε όλη τη χώρα αναμένονται αρχικά πιο αυξημένες νεφώσεις, με λίγες βροχές κατά τόπους και κυρίως μέχρι το πρωί, στα δυτικά, τα κεντρικά, τα βόρεια και το ανατολικό Αιγαίο. Ωστόσο, τα φαινόμενα αρχικά στα δυτικά και γρήγορα προς το μεσημέρι και στα υπόλοιπα θα εξασθενήσουν και το απόγευμα θα περιοριστούν στο νοτιοανατολικό Αιγαίο, ενώ στην υπόλοιπη χώρα ο καιρός θα βελτιωθεί και θα επικρατήσει γενικά ηλιοφάνεια. Οι μετεωρολογικές συνθήκες θα ευνοήσουν τη μεταφορά αφρικανικής σκόνης. Οι άνεμοι στο Ιόνιο θα πνέουν από δυτικές, βορειοδυτικές διευθύνσεις 3 με 5 και τοπικά 6 μποφόρ, ενώ στο Αιγαίο θα πνέουν αρχικά από νότιες, νοτιοανατολικές διευθύνσεις με εντάσεις 5 με 6 και τοπικά 7 μποφόρ και σταδιακά από το μεσημέρι θα εξασθενήσουν και θα στραφούν σε δυτικούς, νοτιοδυτικούς. Η θερμοκρασία θα σημειώσει μικρή πτώση στα δυτικά και το ανατολικό Αιγαίο, όπου θα φτάσει τους 21 με 22 βαθμούς, ενώ στην υπόλοιπη χώρα θα παραμείνει σε υψηλά για την εποχή επίπεδα και θα φτάσει τους 23 με 24 βαθμούς και τοπικά στα ανατολικά, υπηρετικά και την Κρήτη, τους 25 με 26 βαθμούς Κελσίου. Στην Αττική αναμένονται αρχικά πιο αυξημένες νεφώσεις, με ασθενείς τοπικές βροχές μέχρι νωρίς το πρωί και κυρίως στα ανατολικά του νομού, ωστόσο γρήγορα ο καιρός θα βελτιωθεί και θα επικρατήσει γενικά ηλιοφάνεια. Η θερμοκρασία θα κυμανθεί από 15 έως 25 βαθμούς Κελσίου. Οι άνεμοι θα πνέουν από μεταβλητές διευθύνσεις 3 με 5 μποφόρ, αρχικά νότιο-νοτιοανατολική και βαθμιαία δυτική-βορειοδυτική. Στη Θεσσαλονίκη αναμένονται αρχικά πιο αυξημένες νεφώσεις, με ασθενείς τοπικές βροχές κυρίως στα γύρω ορεινά μέχρι το μεσημέρι, ωστόσο σταδιακά ο καιρός θα βελτιωθεί και θα επικρατήσει γενικά ηλιοφάνεια. Η θερμοκρασία θα κυμανθεί από 13 έως 23 βαθμούς Κελσίου. Οι άνεμοι στον Θερμαϊκό θα πνέουν από μεταβλητές διευθύνσεις 2 με 3 μποφόρ. Κυρίες και κύριοι, καλό σας βράδυ! Εδώ, κυρίες και κύριοι, ολοκληρώθηκε το κεντρικό δελτίο ειδήσεων της τηλεόρασης του Αττικά. Ακολουθεί η αθλητική σας ενημέρωση και αμέσως μετά η εκπομπή Γεγονότα 2.0. Από όλους εμάς, δημοσιογράφους και τεχνικούς, ευχές για ένα όμορφο βράδυ.